Και πάλι εδώ από το κανάλι του Cherokee 21, από την Κρήτη και από το χωριό μου τη Λατσίδα. Προηγουμένως έκανα ένα βίντεο που λόγω της ημέρας το ονόμασα η αγάπη, 12 Απριλίου του 2026. Τώρα θα σας διαβάσω ένα ποίημα το οποίο είναι γραμμένο με άλλη μορφή και έχει να κάνει με την ύπαρξη. Πάμε λοιπόν να το ακούσουμε από το στόμα του Cherokee 21. Φεύγεις από την πόχα του βάλτου, κάνοντας μια βουτιά στα απίθμενα νερά της τόλμης. Έφυγες σου λέω. Κάνεις απλωτές, κολυμπάς μέσα στα άγρια κύματα της αβεβαιότητας. Ανεβαίνεις ψηλά, παίρνεις αέρα, κατεβαίνεις χαμηλά, βυθίζεται μέσα στα κύματα, ανακατεύεσαι με τον αφρό, χάνεσαι μέσα στην απόκοσμη βοή, πηγαίνεις στο άγνωστο, μακριά από την ασφάλεια, στα άγρια βράχια της ελευθερίας και όμως χαμογελάς, αυτοσαρκάζεσαι, χειροκροτάς. Χειροκροτάς γιατί ξέρεις ότι τα μονοπάτια της ασφάλειας ήταν στεγνά, πολύ στενά για την γιγαντοσύνη της αφεντιάς σου. Ξέρεις ότι τα άγρια βράχια της ελευθερίας κρύβουν το άγνωστο, κρύβουν τις εκπλήξεις, κρύβουν τη ζωή που έψαχνες, αρκεί να τα σκαρφαλώσεις με προσδοκία και αφοσίωση στο όνειρό σου. Πάνω και πίσω από τα βράχια απλώνονται τα μονοπάτια της ελευθερίας, διάπλατα, μέσα στα ανθισμένα λιβάδια της σιωπής. Είσαι άξιος, περπάτησέ τα, κυλήσου στα χόρτα, παίξε με τις πεταλούδες, σκαρφάλωσε πάνω στους φοίνικες, πήδηξε μέσα στα κρίσταλα νερά των ατάκτων καταρακτών. Και τώρα μπορείς να γυρίσεις πίσω, αντέχεις το χρυσό κουτί σου και όμως γύρισες γιατί το χρέος σε τράβηξε σαν μαγνήτης. Γύρισες γιατί το πεπρωμένο σου είναι γραμμένο πάνω στη χρυσή σιωπή της εξάρτησης που δεν βλέπεις, δεν ακουμπάς, δεν οσμίζεσαι, δεν ακούς, δεν γεύεσαι. Νόμιζες ότι είσαι ελεύθερος. Άνοιξε την τρύπα σου, μπες μέσα, πλέξε το κουκούλι σου. Αρκετά σύρθηκες στα σοκάκια του λαβύρινθου. Αρκετά έτρεξες πάνω στον τροχό σαν το χαμστεράκι. Και τώρα είναι η ώρα της μετάλλαξης, της μεταμόρφωσης. Τρύπησε το κουκούλι σου, άνοιξε τα φτερά σου σαν χρυσή πεταλούδα και πέταξε, σκορπίζοντας τη σοφία σαν σκόνη ατέλειο της γνώσης πάνω στα κεφάλια της νέας γενιάς.